Καλημέρα από τη Σαλαμίνα. Έχω σηκωθεί πάρα πολύ πρωί. Εδώ πετάω με το μικρό. Έχω πάρα πολλά χρόνια να σηκωθώ πρωί για να πετάξω drone. Με αυτό έχει αναζωπηρωθεί το ενδιαφέρον μου για την πτήση. Εντάξει, μπορεί να μην είναι το καλύτερο drone του κόσμου, αλλά εγώ περνάω καλά μαζί του. Αυτό έχει σημασία. Λοιπόν, όπως βλέπετε, έχω έρθει εδώ για να έχω τα πλουτά γεωτρύπανα. Ξημέρωσε, μου βγάλε και λίγο ήλιο, τόσο όσο λογικά έχει βγει πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Μη σας ταλαιπωρώ, μη σας κουράζω με λόγια. Πάμε να δούμε το αποτέλεσμα. Καλημέρα.